στα γέσταλη. Αυτό μου πήγε να μην φαίνεται κατάλαβες. Να μην φαίνεται το τραβάς. Πάμε μια φωτογραφία με το κύπελο να σηκώνω στο ΆΚΑ. Τι έγινε, για τραβάς όλη φωτογραφία. Μα τις κουφάλες τι έχουν κάνει. Ρε μαλάκα γι' αυτό. Να το κάνεις το... Οι άλλοι που θα γλιτώσουν, εσείς οι δύο δεν γλιτώνετε. Μάλλον ούτε εσύ γλιτώνεις. Ούτε εγώ. Όλοι θα το κάνεις, όλοι θα το κάνεις. Βίξο, άμα θες κάνεις το άλλο κοντέινερ, γιατί αυτό είναι ηλεκτρόλεπτος. Θα διακριθεί ως νέος στον αφωτισμό. Αλλά από τη μία πόσα. Καλά, είσαι ορκοντήσιο. Έλα, τράβα. Καστόλισα και αυτοκίνητα από πίσω. Δεν πέφτει ο φρένος από την κορυφή, αγόρι μου. Τι να κάνεις. Ό,τι και να κάνεις δεν πέφτει.